Αγαπητές φίλες και φίλοι, χαίρετε. Σήμερα έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε στην εκπομπή τον κύριο Σάββα Καλεντερίδη, ο οποίος είναι στρατηγικός αναλυτής και πολλά άλλα. Κύριε Καλεντερίδη, καλώς ήρθατε στην εκπομπή. Ευχαριστώ κύριε Πουγγιάλη για την πρόσκληση. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Λοιπόν, έχουμε το σεισμό της Τουρκίας, ο οποίος αλλάζει αρκετά πράγματα στην περιοχή μας, αλλά εκείνο που με απασχολεί εμένα είναι η στάση που θα κρατήσουμε εμείς απέναντι στην Τουρκία. Γιατί η Τουρκία νομίζω ότι στα βασικά της δεν θα αλλάξει θέσεις. Και νομίζω ότι είναι ευνοϊκές οι συνθήκες αυτή τη στιγμή για να θυμηθούμε μια δήλωση του ΑΚΑΡ πριν από ένα μήνα σχεδόν, στις 9 Δεκεμβρίου, ο οποίος είχε πει ότι κάποια προβλήματα με την Ελλάδα μπορούν να μπουν στο ψυγείο και να λύσουμε 3 έως 5 προβλήματα από αυτά και τα άλλα θα δουν, φαίνεται, οι Τούρκοι πότε θα τα ξαναβγάλουν από το ψυγείο. Αυτό είχε προτείνει τότε και τώρα, λόγω της αδυναμίας της Τουρκίας από την βιβλική καταστροφή η οποία συνέβη εκεί, πιθανώς θα έχουμε μια τέτοια στάση, η οποία όμως δεν σημαίνει ότι τελειώσαμε τα προβλήματα με την Τουρκία. Και θα ήθελα να μας πείτε μερικά πράγματα γι' αυτό. Λοιπόν, ακούστε. Καταρχάς να πούμε 2 λόγια για το σεισμό. Ο σεισμός προκάλεσε τεράστιες καταστροφές. Και αυτές οι καταστροφές θα έχουν πολύ σοβαρές κοινωνικοπολιτικές επιπτώσεις στην Τουρκία, αλλά από ό,τι βλέπουμε έχουν ήδη και γεωπολιτικές επιπτώσεις, αφού οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής έχουν ακυρώσει ή παγώσει μέρος των κυρώσεων που είχαν επιβάλει στη Συρία για 6 μήνες. Άρα είναι κάτι πολύ σημαντικό αυτό που συνέβη στην περιοχή της Κιλικίας και της Μεσοποταμίας. Και αυτό εκ των πραγμάτων θα επηρεάσει τον τρόπο με τον οποίο η Τουρκία ασκεί και την εξωτερική της πολιτική. Καταρχάς να δούμε ποιος θα εκλεγεί στις εκλογές όποτε και αν γίνουν αυτές, και επίσης να δούμε και η επόμενη κυβέρνηση, αν δεν εκλεγεί ο Ερντογάν, πόσο ευστάθεια θα έχει και ποια θα είναι, αν θα έχει μακροημέρευση. Δηλαδή αν μπούμε σε μια διαδικασία πολιτικής αστάθειας στην Τουρκία. Τι σημαίνει αυτό? Αν έχουμε μια τέτοια κατάσταση τα επόμενα 2-3 χρόνια, αυτό σημαίνει ότι η Τουρκία δεν θα έχει τη δυνατότητα να ασκήσει την εξωτερική της πολιτική με τον τρόπο που την ασκούσε τα τελευταία 3 χρόνια. Δηλαδή, δεν πιστεύω ότι θα πρέπει να είναι κανείς αφελής για να θεωρήσει, να πιστέψει ότι θα αλλάξουν οι βασικοί στόχοι της εξωτερικής πολιτικής της Τουρκίας σε σχέση με την Κύπρο και με την Ελλάδα. Αυτά δεν αλλάζουν. Δεν αλλάζουν καν από κυβέρνηση σε κυβέρνηση. Μιλώ για τους βασικούς στόχους. Κάποιες ποιοτικές μεταβολές μπορεί να έχουμε. Οι βασικοί στόχοι χαράχθηκαν κυρίως μετά το 1974, κυρίως γιατί και προϋπήρχαν, αλλά μετά το 1974 επαναπροσδιορίστηκαν και έκτοτε θα έλεγα ότι οι βασικοί στόχοι παραμένουν οι ίδιοι, απλά επιβαρύνονται με καινούργιες διεκδικήσεις πάντα σε βάρος της Κύπρου και της Ελλάδας. Αυτό λοιπόν δεν θα αλλάξει. Δεν θα αλλάξει. Όμως, ξέρετε, αν έχεις σοβαρά προβλήματα να διευθετήσεις και αναφέρομαι στα του οίκου σου, τότε δίνεις προτεραιότητα σε αυτά και μπαίνουν σε δεύτερη προτεραιότητα ζητήματα εξωτερικής πολιτικής. Άρα τι θα πρέπει να περιμένουμε? Πιθανότατα αυτό που είπε ο ΑΚΑΡ τον Δεκέμβριο να σχετίζεται με την παρέμβαση της Γερμανίας. Δηλαδή, να έβαλαν κάτω ορισμένα πράγματα και να είπαν εντάξει, δείτε αυτά τα 2 που είναι εύκολα και τα υπόλοιπα αφήστε τα για μετά. Αυτό όμως θεωρώ ότι αυτό θα ανατραπεί, αν έγινε κάποιος τέτοιος σχεδιασμός σε πρώτη φάση χωρίς να δεσμεύεται κανείς, ότι αυτό θα ανατραπεί και θα πρέπει να περιμένουμε, κύριε Πουγγιάλη, τις εκλογές κατά την άποψή μου, τι θα προκύψει από τις εκλογές και τότε να κάνουμε μία πιο, αν θέλετε, ασφαλή εκτίμηση του τι θα επακολουθήσει τα επόμενα χρόνια. Πάντως, να το ξαναπώ, με δεδομένο την έκταση των ζημιών στην περιοχή και σε έμψυχο, αλλά και σε άψυχο υλικό, θεωρώ ότι είναι υποχρεωμένη η όποια κυβέρνηση της Τουρκίας να καταναλώσει τεράστια δυναμική από αυτήν που διαθέτει η Τουρκία, από την όποια δυναμική, για να αντιμετωπίσει αυτά τα προβλήματα, και αυτό εκ των πραγμάτων
θα υποχρεώσει την Τουρκία να αλλάξει και κάποιες προτεραιότητες που σχετίζονται με τη χάραξη και την υλοποίηση της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής. Ναι. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο άρχισαν κάποιες φωνές εδώ στην Ελλάδα να μιλάνε για διπλωματία των σεισμών και σε λίγο ίσως έχουμε και φωνές οι οποίες ή μάλλον πράξεις οι οποίες να επαναφέρουν στοιχεία τύπου ζεμπεκές, τύπου κουμπαριές και τέτοια που να μας δίνουν ψεύτικες ελπίδες για τη στάση της Τουρκίας στο μέλλον. Και μάλιστα φοβούμαι ότι κάποια στιγμή θα αρχίσουν και κάποιοι τώρα να λένε ότι δεν χρειαζόμαστε την τέταρτη μπελάρα, δεν χρειαζόμαστε να πάρουμε τις κορβέτες ή δεν ξέρω τι άλλο, γιατί τώρα η Τουρκία έχει αδυνατήσει και δεν θα μας κάνει τίποτα. Και καταλαβαίνετε ότι... Λοιπόν, ακούστε κύριε Βουγγιάλη. Το είπαμε και πριν από λίγο, θα πρέπει να είναι κανείς αφελής για να πιστέψει ότι οι βασικοί στόχοι της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής θα αλλάξουν λόγω του σεισμού. Δεν πρόκειται να γίνει κάτι τέτοιο. Στην εξωτερική πολιτική της Τουρκίας, αν έχουμε κυβερνητική αλλαγή, θα αλλάξουν πράγματα. Για παράδειγμα, η εξωτερική πολιτική, ο Ερντογάν τροποποίησε την τουρκική εξωτερική πολιτική και αυτή εκκινείται με βάση 3 πυλώνες. Με τον παντουρκισμό, ο πυλώνας του παντουρκισμού, που αυτό επιβάλλεται και από την συγκυβέρνηση με τους εθνικιστές γκρίζους λύκους και το είδαμε να πραγματώνεται με τον Οργανισμό Τουρκικών Κρατών. Έχουμε τον πανισλαμισμό ή την παλινόρθωση του Χαλιφάτου με την επιδίωξη του Ερντογάν να παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο στον μουσουλμανικό κόσμο, που εκεί αυτό κατέρευσε, ενώ ανέλαβε κάποια στιγμή την ηγεσία της μουσουλμανικής αδερφότητας, προσπάθησε να παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο στη λεγόμενη Αραβική Άνοιξη. Εκεί κατέρευσαν όλα αυτά τα σχέδια. Ο Ερντογάν απομονώθηκε σε ολόκληρο τον αραβικό κόσμο και στη Μέση Ανατολή και από τον Αύγουστο του 2022 άλλαξε αυτή την πολιτική, την εγκατέλειψε και προσπαθεί να κάνει επαναπροσέγγιση με όλο αυτόν τον κόσμο. Και ο τρίτος πυλώνας είναι ο νεοοθωμανισμός, που ο νεοοθωμανισμός αγγίζει περισσότερο την Ελλάδα και την Κύπρο. Άρα στους άλλους 2 πυλώνες, κυρίως τον πυλώνα του πανισλαμισμού, εκτιμώ ότι θα έχουμε αλλαγές. Ήδη τις αλλαγές αυτές τις κάνει ο Ερντογάν, αλλά οι Κεμαλικοί με όλους τους άλλους, αν αναλάβουν τη διακυβέρνηση, εκεί θα αλλάξει η πολιτική. Και στον παντουρκισμό ίσως να αλλάξει η ένταση με την οποία υποστηρίζουν αυτή την πολιτική οι Άγκυρα. Στα ελληνοτουρκικά δεν θα αλλάξει, γιατί δεν σχετίζεται με αυτούς τους 3 πυλώνες. Είναι η κλασική τουρκική εξωτερική πολιτική. Τώρα, το 1999 ήταν μια άλλη εποχή. Ήταν η εποχή όπου οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και Ευρώπη, η Δύση, είχαν μια πολιτική προσέλκυσης εφελκυσμού της Τουρκίας προς τη Δύση, συγκεκριμένα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι. Τότε έγιναν οι σεισμοί και τότε η Ελλάδα με την εμπλοκή της τότε και με τη συνεισφορά της στην ανθρωπιστική στους σεισμούς λειτουργήσε αυτή η διαδικασία ως παραπληρωματική της πολιτικής της Δύσης ή συμπληρωματική αν θέλετε. Δηλαδή ήταν τότε η διεθνή συγκυρία τέτοια που ευνόησε τη διπλωματία των σεισμών και είδαμε στη συνέχεια το Ελσίνκι, τη συμφωνία του Ελσίνκι και είδαμε τη διαδικασία προσέγγισης της Τουρκίας με την Ευρώπη. Τώρα τα πράγματα είναι διαφορετικά. Ασφαλώς και θα επηρεάσουν τη διπλωματία η εμπλοκή της Ελλάδας, η απόφαση της Ελλάδας να αποστείλει ανθρωπιστική βοήθεια. Βεβαίως θα επηρεάσουν. Πρώτα απ' όλα επηρεάζουν την τουρκική κοινή γνώμη. Αυτό δεν μπορεί κανείς να το είναι μια πραγματικότητα. Πώς όμως αυτό, η αλλαγή στάσης της τουρκικής κοινής γνώμης θα επηρεάσει την τουρκική εξωτερική πολιτική, που θα την επηρεάσει, πόσο, εννοώ σε ποιο βαθμό και για πόσο χρονικό διάστημα, εδώ είμαστε, θα το δούμε. Πάντως να μην περιμένουμε πολύ σημαντικές αλλαγές στην τουρκική εξωτερική πολιτική εξ αυτού του γεγονότος. Είπαμε ότι η τουρκική εξωτερική πολιτική θα εξαρτηθεί, ο τρόπος που θα ασκηθεί, από το μέγεθος των προβλημάτων που θα κληθεί να επιλύσει η όποια τουρκική κυβέρνηση. Εδώ τώρα μου δώσατε μία αφορμή για να σας θέσω ένα άλλο θέμα. Διότι η στάση του τουρκικού λαού απέναντι στον ελληνικό μετά από την πρεσβεία, θα έλεγα, της ΕΜΑΚ στη χώρα αυτή,
άρχισε να αλλάζει η στάση των Τούρκων και να μας θεωρούν πολύ πιο φίλους και πραγματικά είναι συγκινητικά αυτά τα οποία συνέβησαν. Όμως βλέπουμε ότι η Ελλάδα επί πολλά χρόνια δεν ασκεί μία προπαγάνδα απέναντι στην Τουρκία. Περιορίζεται μόνο σε κάποιες δηλώσεις του Πρωθυπουργού, του Υπουργού Εξωτερικών, ενδεχομένως και ελαχίστων άλλων ανθρώπων, αλλά δεν κάνουμε μία μόνιμη προπαγάνδα προς τον ελληνικό λαό. Για παράδειγμα, η Τουρκία έχει ανοίξει κανάλι στο ίντερνετ του τουρκικού πρακτορείου ειδήσεων, δεν θυμάμαι ποιανού είναι. Εμείς δεν έχουμε κάνει κάποιες αντίστοιχες κινήσεις ώστε να πληροφορούμε. Αν ένας Τούρκος που ενδιαφέρεται να μάθει η Ελλάδα, τι ρόλο παίζει, τι θέση έχει πάνω σε αυτά τα θέματα. Δεν έχει ο άνθρωπος να διαβάσει κάτι, να ακούσει κάτι. Κύριε Μπουγιάλη, σε σχέση με την μεταστροφή της τουρκικής κοινής γνώμης, ναι, και επειδή υπάρχουν διάφορες φωνές στην Ελλάδα, εδώ πρέπει να δούμε τα πράγματα σε πραγματική βάση, αντικειμενικά. Ναι. Δηλαδή, η αποστολή της ανθρωπιστικής βοήθειας, καταρχάς, για όσους έχουν αντιρρήσεις, έγινε σε περιοχές που κατοικούν Κούρδοι, Άραβες, Έλληνες στην Αντιόχεια και λιγότερα Τούρκοι και κυρίως Τουρκομάνοι. Με συγχωρείτε, αλλά και Τούρκοι να ήταν, για όνομα του Θεού, δεν μπορούμε να σκεφτόμαστε περιορισμένα στον ανθρωπισμό. Ναι, εδώ δεν μπαίνουν σύνορα, ούτε σύνορα, ούτε ταυτότητες. Μιλώ για αυτούς που έχουν αντιρρήσεις. Τέλος πάντων, και κάνω αυτή τη διαφοροποίηση για αυτούς που έχουν αντιρρήσεις. Αν δεν θέλουν να βοηθούν Τούρκους, να σκεφτούν ότι η Ελλάδα βοήθησε Κούρδους, Άραβες και Έλληνες και κάποιους Τουρκομάνους. Για αυτούς. Για μένα η ανθρωπιστική βοήθεια δεν έχει ούτε σύνορα, ούτε εθνικές ταυτότητες, ούτε θρησκευτικές ταυτότητες. Αυτό να το ξεκαθαρίσω. Και η αλλαγή της τουρκικής κοινής γνώμης είναι κατακλυσμιαία και δεν έχει να κάνει τόσο με τα αισθήματα απέναντι στην Ελλάδα. Έχει να κάνει με την προπαγάνδα που έκανε ο Ερντογάν. Διότι πολλοί λένε, μα εσύ αλλιώς μας τους παρουσίαζες. Δηλαδή έχει και αυτή τη διάσταση που αυξάνει τη δυσπιστία του τουρκικού λαού απέναντι στην κυβέρνηση Ερντογάν. Δείχνει όμως και την δική μας αδυναμία να έχουμε εισδύσει από πριν και να έχουμε δώσει μια διαφορετική εικόνα για την Ελλάδα. Είδα προχτές, προσπαθώντας να δω τι συμβαίνει στις σχέσεις, ήταν τα γενέθλια, τα 100, 300, δεν θυμάμαι τώρα πόσο, γενέθλια του Γκότσε Ντέλτσεφ. Ο Γκότσε Ντέλτσεφ είναι ένας Βούλγαρος ήρωας, του οποίου τα οστά μεταφέρθηκαν στα Σκόπια, είναι σε μια εκκλησία εκεί και ήθελαν να πάνε Βούλγαροι. Αυτός γεννήθηκε στο Κιλκής και στη συνέχεια έδρασε, σκοτώθηκε το 1903 αν δεν κάνω λάθος, συμμετείχε στην εξέγερση εναντίον των Οθωμανών. Δεν ήταν εναντίον των Ελλήνων. Αλλά θεωρείται ένας ήρωας για τους Βουλγάρους, τον οποίον προσπαθούν να τον ιδιοποιηθούν οι Σκοπιανοί, να τον ονομάσουν Μακεδόνα με την ταυτότητα που τους δωρήσαμε εμείς και ο κύριος Κοζιάς που επέρεται γι' αυτό και ο κύριος Τσίπρας. Εκεί λοιπόν έγινε ένα επεισόδιο, δεν άφηναν στα σύνορα να περάσει αντιπροσωπεία Βουλγάρων να συμμετέχει να καταθέσει Στεφάνη και ψάχνοντας να βρω τι ακριβώς συνέβη έπεσα πάνω σε μια ιστοσελίδα στα ελληνικά του βουλγαρικού ραδιοφόρου, του κρατικού, που οι Βούλγαροι παρουσιάζουν τις θέσεις τους, δεν κάνω προπαγάνδα, παρουσιάζουν τις βουλγαρικές θέσεις στα ελληνικά. Έψαξα να βρω αν έχουμε κάτι αντίστοιχο εμείς στα βουλγαρικά, δεν έχουμε. Φυσικά δεν έχουμε και αντίστοιχο για την Τουρκία. Η δε Τουρκία δεν περιορίζεται μόνο, το πρακτορείο Ανατολία έχει σελίδα στα ελληνικά, δεν περιορίζεται μόνο σε αυτό. Έχουν οι Τούρκοι σελίδα, το TRT έχει κανάλι στο YouTube περίπου με 1,5 εκατομμύριο και παραπάνω ακολούθους και κάνει καταπληκτικής ποιότητας, όχι όσον αφορά το περιεχόμενο, όσον αφορά την παραγωγή ντοκιμαντέρ για θέματα όπως είναι η στρατιωτικοποίηση των νησιών. Και αν δείτε αυτά τα βιντεάκια, πόσοι τα βλέπουν, στα αγγλικά, έτσι, τα βλέπουν εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι και έτσι ενημερώνουν με βάση την τουρκική σκοπιά για θέματα που αφορούν και την Ελλάδα. Δηλαδή η Ελλάδα έχει μείνει πίσω στο θέμα αυτό και να σας πω κάτι, το έχω πει και αρμοδίως, το έχω δείξει. Κάντε κάτι. Κανείς δεν ασχολείται, αρκεί να δείτε το αντίστοιχο της TRT, είναι η ελληνική ΕΡΤ. Ψάξτε κύριε Πουγιάλη να βρείτε
TRT World είναι το κανάλι. Ψάξτε να βρείτε το Earth World, πόσους ακολούθους έχει και τι. Δεν θα βρείτε τίποτα, σας πληροφορώ. Είμαστε ανύπαρκτοι στην ουσία, στην παρουσίαση με έναν συντονισμένο και ποιοτικό τρόπο όσον αφορά την παραγωγή των ελληνικών θέσεων, είτε όσον αφορά την τουρκική κοινή γνώμη, είτε όσον αφορά τη διεθνή κοινή γνώμη, για να παρουσιάζουμε τις θέσεις μας. Ευτυχώς που υπάρχει η ελληνική διασπορά ή ανά τον κόσμο, και εκεί άνθρωποι φιλότιμοι έχουν αναλάβει και φέρουν σε πέρας αυτό το έργο που θα έπρεπε να το κάνει οργανωμένα το Εθνικό Κέντρο. Ναι, δεν αρκεί αυτό, γιατί τώρα ήταν πιο εύκολο το έργο αυτών των Ελλήνων λόγω της στάσης του Ερντογάν, που σε πολλές περιπτώσεις ήταν απαράδεκτη, αλλά μια κεμαλική κυβέρνηση η οποία το παίζει, θα έλεγα, ας με συγχωρήσετε για την έκφραση, πιο ευρωπαία, πιο δυτική, είναι πιο δύσκολο να την αντιμετωπίσουν οι δικοί μας ομογενείς. Ακούστε, είναι το θέμα που θα κληθούμε να αντιμετωπίσουμε την μετά Ερντογάν εποχή. Ακριβώς. Ο Ερντογάν, για τους λόγους που προανέφερα, τους 3 πυλώνες της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής, που εκ των πραγμάτων οδηγούν την Τουρκία σε μία στροφή του γεωπολιτικού της προσανατολισμού προς την Ευρασία και στο μουσουλμανικό κόσμο, αυτό λοιπόν απομάκρυνε την Τουρκία από τη Δύση. Ίσως σε αυτό να έπαιξε ρόλο και η προσωπικότητα του Ερντογάν, και όχι μόνο. Και το βαθύ κράτος έπαιξε τεράστιο ρόλο σε αυτήν τη στροφή, κάτι που δεν πολυσυζητείται, ούτε γράφονται πολλά γι' αυτό. Δεν είναι ο Ερντογάν που έστρεψε την Τουρκία προς την Ευρασία. Είναι το βαθύ κράτος. Και γιατί την στρέφουν προς την Ευρασία? Διότι η Δύση για το βαθύ κράτος αποτελεί μείζωνα απειλή. Και τι είναι η μείζωνα απειλή? Ποια είναι η μείζωνα απειλή? Η μείζωνα απειλή είναι η δημοκρατία. Με τα όποια προβλήματα έχει η δημοκρατία στη Δύση, επειδή λοιπόν αυτό προσπαθεί να επιβληθεί στην Τουρκία, και αυτή είναι η μεγάλη απειλή, γιατί εάν τελικώς η Τουρκία, ξέρετε, όταν η Ελλάδα έκανε τα βήματα προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, τα πρώτα βήματα τα έκανε και η Τουρκία, την επόμενη μέρα από την Ελλάδα. Αλλά όταν τη δεκαετία του 70 ο Κωνσταντίνος Καραμανλής επιτάχυνε τα βήματα για να μπούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και θέλησε να το κάνει και ο Ντεμιρέλ, το σταμάτησαν οι στρατηγοί και είπαν, αν μπούμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και κάνουμε τις προσαρμογές και τις μεταρρυθμίσεις που μας ζητούν για να αρχίσει η διαδικασία της ένταξης και να ενταχθούμε, τότε αυτό θα οδηγήσει στην μετάλλαξη του καθεστώτος που έχουμε, θα υποχρεωθούμε να αναγνωρίσουμε άλλες εθνότητες και αυτό με βάση τη δική τους λογική θα οδηγήσει στη διάλυση της Τουρκίας. Η διάλυση της Τουρκίας, όπως την εννοούν οι στρατηγοί ακόμα και σήμερα, έστρεψε την Τουρκία στη Ρωσία και στην Κίνα και στο Ιράν. Γιατί? Διότι η συμμαχία με αυτές τις χώρες δεν προϋποθέτει δημοκρατικές μεταρρυθμίσεις. Διότι και αυτές οι χώρες έχουν στην ουσία το ίδιο καθεστώς. Ναι. Άρα πάσχουν δηλαδή από το σύνδρομο των Σερβρών. Ναι, αλλά του διαμελισμού της Τουρκίας δηλαδή. Ναι. Εδώ όμως η απειλή είναι η δημοκρατία, δηλαδή η αναγνώριση κουρδικής εθνότητας. Αυτό είναι όλο το ζήτημα. Και αυτό λοιπόν, η επιλογή του Ερντογάν και των στρατηγών να πάει προς την Ευρασία δημιούργησε σοβαρότατα προβλήματα με τη Δύση. Ένας παράγοντας που σχετίζεται με αυτά που είπα είναι η κατάσταση στη βορειοανατολική Συρία, όπου οι ΗΠΑ στηρίζουν ένα de facto κράτος που λειτουργεί εδώ και 9 χρόνια. Και σε αυτό το κράτος όντως εφαρμόζονται οι αρχές της δημοκρατίας, της ισονομίας και της ισοπολιτείας μεταξύ Κούρδων, Αράβων, Αρμενίων, Ασσυρίων, συμμετέχουν στην διαχείριση της εξουσίας, διδάσκονται τη γλώσσα τους στις βαθμίδες της εκπαίδευσης. Αυτό είναι η απειλή για την Τουρκία. Τώρα λοιπόν, αν έρθουν οι Κεμαλικοί, οι οποίοι ήδη έχουν ρίξει γέφυρες σε αυτό το μανιφέστο που δημοσίευσαν και είπαν θα επιδιώξουμε να γεφυρώσουμε τις σχέσεις με τη ΣΥΠΑ και τον ΝΑΤΟ και την Ευρώπη, τότε η Ελλάδα, ναι, θα κληθεί να διαχειριστεί αυτό που είπατε. Ένα πρόβλημα. Οι θέσεις της δηλαδή δεν θα περνάνε τόσο εύκολα όσο περνούσαν μέχρι τώρα με μια Τουρκία εχθρική προς τη Δύση. Ελπίζω όμως ότι έχουμε τα σενάρια αυτά στο τραπέζι από τώρα και είμαστε έτοιμοι και εδώ και στην Ουάσιγκτον και όπου αλλού να διαχειριστούμε αυτή τη νέα κατάσταση που πιστεύω ότι θα
προκύψει μετά τις εκλογές. Το θέμα είναι ότι και στο παρελθόν προ-Ερντογάν δεν τη διαχειριζόμαστε καλά αυτή την κατάσταση και όταν ήταν και μαλλική και η δική μας στάση ήταν, τι να πω, μια στάση ύπνου, να το πω, δεν ξέρω πώς να το πω. Τέλος πάντων, σε αυτά τα θέματα. Πέραν από την προπαγάνδα την οποία δεν ασχούμε, υπάρχουν και άλλοι τρόποι για να πιέσουμε την Τουρκία, όπως είναι το θέμα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, για το οποίο είναι πολύ ευαίσθητη η Δύση. Και από ανθρώπινα δικαιώματα δεν χρειάζεται να πούμε λεπτομέρειες, πόσα παραβιάζει η Τουρκία και θα μπορούσαμε να τους πιέσουμε προς αυτή την κατεύθυνση. Θα μπορούσαμε να τους πιέσουμε για τη γενοκτονία των Ελλήνων, που ποτέ δεν το θέτουμε αυτό το θέμα σαν ζήτημα πίεσης απέναντι στην Τουρκία. Κάνουμε δηλαδή, δεν ξέρω για ποιο λόγο, θα μας πείτε εσείς. Και έχουμε θέματα οικολογίας, αλληλείας, τα οποία δημιουργούν, που είναι τόσο σοβαρό. Όταν εμείς απαγορεύουμε στους δικούς μας αλληλείς να ψαρέψουν, οι Τούρκοι πηγαίνουν και ψαρεύουν και αυτά δεν τα ξέρει ο υπόλοιπος κόσμος. Και θα πρέπει να γνωστοποιηθούν αυτά. Και μπορούσαμε να τους πιέσουμε από πολλές πλευρές. Όπως, για να μην πω για τις νησίδες που υπάρχουν, που ανήκουν στην Τουρκία και κανονικά θα έπρεπε να ανήκουν στην Ελλάδα, ή είναι και νησίδες οι οποίες δεν έχουν, και όπως μας κατηγορεί η Τουρκία ότι έχουμε νησίδες που δεν έχουν, πώς το είπανε, αδέσποτες. Έχει και η Τουρκία αδέσποτες στις νησίδες. Τις έχει γράψει ο κύριος Συρίου. Είναι οι λεγόμενες αδιευκρίνηστης κυριαρχίας με βάση την Τουρκία νησίδες στο Αιγαίο. Ναι. Ακούστε, τώρα ανοίγεται ένα τεράστιο θέμα που δεν φτάνει μια εκπομπή, θέλει σεμινάρια να γίνουν. Σωστά. Για τον τρόπο με τον οποίο ασκείται η ελληνική εξωτερική πολιτική. Επιγραμματικά να πούμε δύο πράγματα. Και επιτρέπει στην Τουρκία σταδιακά να φορτώνει, όπως είπαμε από το 1974 και μετά, την ατζέντα των ελληνοτουρκικών, που για την Ελλάδα μέχρι σήμερα στην επίσημη ιστοσελίδα του Υπουργείου Εξωτερικών έχουμε ένα θέμα προς διευθέτηση, την οριοθέτηση της ΑΟΣ και της υφαλοκρηπίδας. Αυτό από το 1974 και μετά η Τουρκία φορτώνει, έχει βάλει όλα αυτά τα ζητήματα, παραβιάσεις, υπερπτήσεις στο καινούριο φρούτο, έχουμε τα μη επανδρομένα, έχουμε την αλληλεία, και με τον τρόπο αυτό η Τουρκία δεν γκριζάρει μόνο θεωρητικά και σε επίπεδο δηλώσεων το Αιγαίο, το γκριζάρει και πρακτικά. Διότι όλες αυτές οι παραβιάσεις, ξέρετε, καταγράφονται διεθνώς και για τη διεθνή κοινή γνώμη. Όταν η Ελλάδα δεν ακολουθεί μια πολιτική αποτροπής αυτών των παραβιάσεων και ριζικής αντιμετώπισης, για τη διεθνή κοινή γνώμη σημαίνει αποδοχή στην ουσία του γκριζαρίσματος και από την ελληνική πλευρά. Και αυτό, ο χρόνος όσο περνάει, που είπατε πριν από λίγο για να τα παγώσουμε, ξέρετε, ο χρόνος λειτουργεί εις βάρος της Ελλάδας. Φυσικά. Αυτά τα προβλήματα πρέπει να λυθούν, όμως αυτό, επαναλαμβάνω, είναι ένα ζήτημα που θέλει μια συνολική θεώρηση της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής σε μια, επαναλαμβάνω, όχι σε μια εκπομπή, σε σειρά εκπομπών ή σεμιναρίων, γιατί είναι ένα τεράστιο πρόβλημα, πιστεύω. Βέβαια, διότι φανταστείτε εάν κάθε φορά που έλεγε κάτι η Τουρκία, και μάλιστα και να το ακούνε και ξένοι, βάζαμε μόνο ένα θέμα. Το θέμα της γενοκτονίας των Ελλήνων ή τους αγνοουμένους της Κύπρου, που τους έχουμε ξεχάσει. Επειδή το θέμα των αγνοουμένων της Κύπρου νομίζω ότι έχει μια καλή διαχείριση τώρα. Ήδη έχουν γίνει έρευνες, βρίσκονται τα οστά αρκετών. Το θέμα είναι ότι τους σκοτώσαν τους ανθρώπους. Αυτό θέλει μια διαχείριση σε ομαδικούς τάφους. Κυρίως από την Κυπριακή Δημοκρατία. Όσον αφορά τη γενοκτονία, σε συζητήσεις που έχουμε πολιτικούς σχεδόν όλων των κομμάτων, επειδή είμαι από τους ανθρώπους που δούλεψε για το θέμα της γενοκτονίας, όλοι θεωρούν ότι πρέπει να αποτελέσει μέρος της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής, να μπει στην ατζέντα. Ενώ λοιπόν το λένε αυτό, ενώ ήρθε και ο κύριος Μητσοτάκης σε ένα διεθνές συνέδριο που έγινε πριν 3 χρόνια ως πρωθυπουργός, που ήταν μια κίνηση που γίνεται για πρώτη φορά. Σε συνέδριο για τη γενοκτονία, διεθνές συνέδριο, ήρθε, έκανε μια πολύ για την Τουρκία, για τα δεδομένα της Τουρκίας, πολύ επιθετική ομιλία στο ζήτημα αυτό. Υποσχέθηκε ότι η ελληνική κυβέρνηση και το κράτος
θα στηρίξουν τις προσπάθειες για διεθνοποίηση. Είδαμε όντως σε ορισμένες προξενία και πρεσβείες στο εξωτερικό, σε εκδηλώσεις που γίνονται, ενεργό παρουσία διπλωματών, ενώ σε άλλα χρόνια απέφευγαν να παρίστανται. Όμως δεν έχει φτάσει ακόμα στο επίπεδο που απαιτούν οι καιροί η υποστήριξη από την ελληνική κυβέρνηση και από το ελληνικό κράτος αυτού του τεράστιου θέματος. Για παράδειγμα, εάν ο Έλληνας Πρωθυπουργός κάποια στιγμή θέσει το θέμα στη Σύνοδο Κορυφής ή στην ομιλία του στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, στη Γενική Συνέλευση, τότε ξέρετε, αυτό θα σημάνει στην ουσία μια ανατροπή της παραδοσιακής πολιτικής που ασκεί η Ελλάδα έναντι της Τουρκίας. Ας ελπίσουμε ότι και με εκπομπές σαν και αυτή και με παρενέσεις που κάνουμε εμείς, με τη δύναμη που έχει η φωνή μας, ας ελπίσουμε ότι σταδιακά θα πιστεί το πολιτικό σύστημα, γιατί είναι ζήτημα πολιτικού συστήματος, να εντάξει το θέμα της γενοκτονίας των Ελλήνων, της Θράκης, του Πόντου και της Ανατολής. Μία γενοκτονία έγινε, να την εντάξει στην ατζέντα της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής. Το ελπίζουμε αυτό. Βεβαίως, από ό,τι μας λέτε, είναι πεισμένη η πολιτική, αλλά δεν το υλοποιούν. Τώρα, τι φοβούνται μην μας κάνει η Τουρκία ντά, τι άλλο φοβούνται, δεν ξέρω γιατί δεν το υλοποιούν. Δεν αλλάζουν εύκολα οι νοοτροπίες στη γραφειοκρατία του Υπουργείου Εξωτερικών. Δεν είναι εύκολες οι αλλαγές αυτές. Θέλει πραγματικά τεράστιες προσπάθειες και πολύ αγώνα. Όμως, κύριε μια κάποια απόσταση τη διανύσαμε σε σχέση με πριν από 5 χρόνια. Πάλι καλά. Βεβαίως και εφόσον το Υπουργείο Εξωτερικών πάρει εντολές από την πολιτική του ηγεσία, θα μεταβάλει και αυτό τη στάση του. Και δεν μπορεί να αντιστέκεται η γραφειοκρατία σε τέτοια θέματα. Άλλωστε, ο κύριος Μητσοτάκης, να πούμε ότι έχει παρακάμψει το Υπουργείο Εξωτερικών σε αρκετά θέματα και μάλιστα συζητάνε, από ό,τι έγραψε και ο κύριος Κοτάκης, συζητάει ο κύριος Γεραπετρίτης με τον Τούρκο πρέσβη για τα θέματα τα ελληνοτουρκικά. Και τι συζητάνε δεν ξέρω, γιατί βεβαίως και τον κύριο Γεραπετρίτη δεν μπορούμε να τον εμπιστευτούμε ιδιαίτερα, όχι μόνο γιατί ο άνθρωπος δεν έχει γνώσεις και δεν είναι καθηγητής διεθνών σχέσεων ή κάτι τέτοιο, αλλά διότι είναι ο άνθρωπος ο οποίος είπε και το 6 μίλια κόκκινη γραμμή. Ξέχασε και τα 10 μίλια που έχουμε στο αέρα δηλαδή. Τέλος πάντων. Όχι, ακούστε, το βασικό πρόβλημα, ποιο είναι το πρόβλημα στη δήλωση αυτή του κυρίου Γεραπετρίτη. Όταν θέτεις ως κόκκινη γραμμή τα 6 μίλια, αυτό καταρχάς παραβιάζει ανοιχτές θύρες. Είναι μια συνταγματική υποχρέωση των κυβερνήσεων. Είναι δηλαδή εθνική κυριαρχία. Σαν να λες ότι κοιτάξτε, μην περάσετε τα σύνορα. Αυτό δεν χρειάζεται να το πεις. Αυτό σύνορα είναι τα 6 μίλια. Είναι εύλογο. Ποιο είναι το πρόβλημα όμως? Το πρόβλημα είναι ότι με αυτόν τον τρόπο δίνεις το δικαίωμα στην άλλη πλευρά να λαιλατεί τα κυριαρχικά σου δικαιώματα. Ακριβώς. Διότι μέχρι τα 6 μίλια είναι εθνική κυριαρχία, μετά τα 6 μίλια είναι κυριαρχικά δικαιώματα. Και η Ελλάδα προσφάτως άλλαξε τη θέση του κυρίου Γεραπετρίτη και είπε ότι αν θυγούν κυριαρχικά δικαιώματα νοτίως της Κρήτης, τότε η Ελλάδα θα παρέμβει. Δηλαδή δεν μπορεί μια χώρα τη μια χρονιά να λέει έτσι και την άλλη χρονιά να λέει αλλιώς. Είναι μόνο νοτίως της Κρήτης όμως το είπε, δεν ξέρω για την περιοχή του Καστελόριζου. Αυτό δεν θυμίζει μια ευνομούμενη και κανονική χώρα και κράτος. Σωστά. Να αλλάζεις σε τόσο σοβαρά ζητήματα την πολιτική από τη μια χρονιά στην άλλη και από τη μια στιγμή στην άλλη. Τέλος πάντων. Είναι θέματα μεγάλα, τα οποία χρειάζονται πολλές συζητήσεις και θα μπορούσαμε να τα πούμε και άλλη φορά, γιατί είναι τόσο πολλά θέματα που αφορούν τις ελληνοτουρκικές σχέσεις, για τις οποίες εσείς είσαστε ένας εκ των ειδικοτέρων. Και εδώ νομίζω ότι καλό είναι να το σταματήσουμε και ελπίζω ότι δώσαμε στους θεατές μας να καταλάβουν αρκετά πράγματα. Ευχαριστούμε που είσαστε στην εκπομπή. Εγώ ευχαριστώ, κύριε. Ευχαριστούμε τους αγαπητούς φίλους και τις αγαπητές φίλες που μας παρακολούθησαν. Θα είμαστε πάλι κοντά σας με μια νέα εκπομπή. Γεια σας.